Παγωμένο ξημέρωμα ήταν το σημερινό για πολλές περιοχές της Κρήτης που τα προηγούμενα 24 ώρα βρέθηκαν σε λευκό κλοιό. Το ρεκόρ ψύχους μοιράζονται το Τζερμιάδο στο οροπέδιο Λασιθίου και το Ασκήφου Χανίων, όπου σήμερα το πρωί ο υδράργυρος κατρακύλησε στους μείον 6,8 βαθμούς Κελσίου σύμφωνα με τις μετρήσεις από τους σταθμούς του Εθνικού Αστεροσκοπίου στο νησί. Χαμηλές θερμοκρασίες αναμένονται και αύριο λόγω του παγετού που κρύβουν κινδύνους για οδηγούς και πεζούς. Χρειάζεται πολύ προσοχή από τον παγετό και στην κίνηση των οχημάτων σε σημείο που υπάρχει χιόνι, γιατί θα παγώσει. Σε χαμηλά επίπεδα και κάτω από το 0 για σήμερα το πρωί έπεσε επίσης το θερμόμετρο στους Αγίους Πάντες Χανίων, στη Βαγιονιά, στις Βρύσες, στα Ανόγια, στο Πετροκεφάλι και στα Σφακιά. Ο Διευθυντής Ερευνών του Εθνικού Αστεροσκοπίου Αθηνών και μέσω της Κρήτη TV αντέκρουσε τις κυβερνητικές αναφορές για ιστορικό χιονιά των τελευταίων 4 δεκαετιών, κάνοντας λόγο για μια ισχυρή κακοκαιρία χωρίς ακραία χαρακτηριστικά. Σε ό,τι αφορά δε την Κρήτη, τόνισε πως τα επίπεδα χιονοκάλυψης πριν τη μύδια ήταν ανησυχητικά χαμηλά και πως αυτό το κύμα κακοκαιρίας ήταν και αναμενόμενο λόγω εποχής, αλλά κυρίως απαραίτητο για το υδάτινο δυναμικό του νησιού. Η χιονόπτωση η οποία έπεσε τώρα, θα δούμε, θα εκτιμήσουμε αύριο από το δοθωρικές φωτογραφίες πόσο είναι σημαντική και στην Κρήτη. Και επομένως αυτό είναι κάτι καλό. Ήταν λοιπόν κάτι το οποίο ήταν απαραίτητο να γίνει. Παρά τα πλημμυρικά φαινόμενα του Νοεμβρίου, το νησί έζησε μια παρατεταμένη περίοδο ανομβρίας και μάλιστα με ασυνήθιστα υψηλές κατά διαστήματα θερμοκρασίες. Είναι χαρακτηριστικό, για παράδειγμα, πως στους Αγίους Πάντες Χανίων, που σήμερα το πρωί ο υδράργυρος έδειξε μείον 1,3 βαθμούς, ένα μήνα πριν καταγράφηκε πανελλαδικό ρεκόρ ζέστης με 29,3 βαθμούς Κελσίου μέσα στο Γενάρη. Σίγουρα οπτικά και επειδή εδώ στην Κρήτη δεν το ζούμε συχνά, είναι όμορφο να το βλέπουμε. Δεν συμβαίνει κάθε μέρα να ζήσουμε τη ζωή μας όσο μπορούμε με το χιόνι. Μια φορά είναι το χρόνο, το χιόνι σε κάθε μια περιοχή το πολύ. Η λευκή μέρα πάντως αποτέλεσε μια ευχάριστη ανάπαυλα για τους κριτικούς, δίνοντας μαγευτικές εικόνες από τη μια άκρη του νησιού ως την άλλη. Ανάμεσά τους και η λίμνη στο Ζαρό που ο χιονιάς αγκάλιασε, συνθέτοντας ένα ιδιαίτερα γοητευτικό σκηνικό.